Βόμβα. Φιλοσοφική βόμβα. Είναι κάτι καινούριο. Είναι δικιά μου συνταγή, δεν υπάρχει στην Ελλάδα, δεν θα το βρείτε. Πραγματικά πρέπει να το δοκιμάσετε. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Είναι ένα ζυμαράκι. Μέσα έχει πραλίνα. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Σκάει. Παπ. Βόμβα. Πραγματικά είναι τέλειο. Λιώνει. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Πραλίνα στάζει. Ζητήστε το με το όνομα Φιλοσοφική Βόμβα. Μπορείτε να πάρετε ένα κομματάκι για δοκιμή. Είναι μικρά κομματάκια, είναι μικρές βόμβες, μικρές βόμβες είναι. Ένα σου φτάνει, στο λέω εγώ, ένα σου φτάνει, ένα να φας σου φτάνει. Απλά δοκίμασέ το και γράψε μου στα σχόλια. Μπουμ θα κάνει μες στο μυαλό σου.